Καλησπέρα και πάλι. Θα δούμε το scheduler από το Zara τώρα. Γιατί έχει κάποιες ρυθμίσεις που είναι λίγο περίεργες και μπορεί να μπερδέψουν. Ξεκινάμε βάζοντας κάποια τραγούδια μέσα. Μισό λεπτό. Ωραία. Και τώρα βλέπουμε το scheduler. Αν ανοίξουμε ένα event, βλέπουμε που έχει once a day, play every hour, all the hours και όλα αυτά. Επιλέγουμε once a day και όταν επιλέξουμε τις όλες τις μέρες είναι κάθε μέρα, εντάξει, okay. Επιλέγουμε μία φορά τη μέρα και αν πρέπει να επιλέξουμε υποχρεωτικά ή το immediately ή maximum wait at. Αν επιλέξουμε immediately, ξεκινάει ακριβώς την ώρα που έχουμε ορίσει. Το low και το high priority σε αυτές τις περιπτώσεις δεν παίζει κάποια σχέση. Λοιπόν, ορίζουμε ένα event, ας πούμε τώρα είναι 3, το βάλουμε 3 και 1. Με low priority όπως είπαμε. Okay. Και ορίζουμε και ένα άλλο τις 3 και 1 πάλι και 5 δευτερόλεπτα. Το βάζουμε και αυτό immediately, θα δείτε γιατί. Το low και το high priority δεν έχει σημασία, ό,τι να βάλουμε και low και high δεν έχει σχέση. Λοιπόν, τώρα έχουμε δύο events. Το ένα θα ξεκινήσει 3 και 1 και το άλλο θα ξεκινήσει 3 και 5. 3 και 1 και 0,5 δευτερόλεπτα και τα άλλα 3 και 1 ακριβώς. Το βάζουμε. Ξεκίνησε το 3 και 1 και το 4 και 5. Παίξαν και τα δύο. Λοιπόν, εδώ δεν έχει, λοιπόν, όπως είπαμε, σχέση το low και το high priority. Πού έχει σχέση το low και το high priority, δηλαδή πού έχει σχέση το priority. Αν βάλουμε το πρώτο, ας πούμε, να ξεκινήσει τώρα 3 και 3. Ωραία. Το πρώτο βάλουμε σαν immediately και με low ή με high priority πάλι δεν μας πειράζει. Και πάμε στο δεύτερο και του λέμε να ξεκινήσει 3 και 3 και 0,5 και θέλουμε να παίξει αυτό το event εφόσον τελείωσε το πρώτο. Το πρώτο το ξέρω εγώ, έχω βάλει στα 45 δευτερόλεπτα τεστ που έχω κάνει, 45 δευτερόλεπτα. Δηλαδή αν το βάζουμε εδώ, αν το βάλουμε τώρα εδώ, maximum wait at 1 λεπτό, εδώ έχει σχέση το low και το high priority, θα σας πω μετά τι. Λοιπόν, μισό λεπτό, κάνουμε OK και έχουμε OK. Τώρα έχουμε, παίζει η playlist, η playlist και 3 και 3. Σε μισό λεπτό θα ξεκινήσει αυτό το event που είναι το immediately. Το άλλο το έχουμε delayed όμως, με maximum wait time 1 minute. Αυτό τι μας κάνει τώρα αυτό. Αυτό το βάζει σε μια queue, το βάζει σε ουρά. Εφόσον τελειώσει λοιπόν το πρώτο που είναι το βασικό, θα μπει στην ουρά και θα παίξει το δεύτερο. Μεσού να δείτε τώρα. 6 ξεκινάει αυτό. Και έχει μπει στην ουρά μετά από maximum wait 1 λεπτό έχουμε βάλει. Αν είχαμε βάλει τώρα μισό λεπτό δεν πάει, αλλά αν είχαμε βάλει μισό λεπτό θα σβηνόταν από τη λίστα, δεν θα παίζει καθόλου. Τώρα έχουμε βάλει 1 λεπτό και θα παίξει εφόσον τελειώσει τα 45 δευτερόλεπτα αυτά που είχα βάλει σαν τραγούδι. Τώρα τελειώνει τα 45. Δηλαδή το maximum wait είναι ο χρόνος που κρατάει στην ενεργή λίστα τα προηγούμενα events. Μισό λεπτό τώρα θα παίξει. Τώρα τελειώνει το πρώτο event και μπαίνει το σήμα 3 σύντομο που λέει.
μπαίνει το σήμα που είναι μικρό, είναι 10 δευτερόλεπτα και μετά θα συνεχίσει η λίστα και θα πάει στο Black Pumas που είναι αυτό εδώ, το πράσινο. Συνεχίζει κανονικά η λίστα. Στο Black Pumas τώρα. Και έχουμε κανονικά τη λίστα που παίζει εδώ πέρα. Λοιπόν, τι σχέση έχει όμως το low και το high priority. Άμα πάμε εδώ, στο δεύτερο, μπορεί να είχαμε κι άλλο στις 3 και 3 και 0,6 και 0,7 και όλα αυτά. Να είχαμε άλλα 5, 6, 7 events τέλος πάντων. Με το low και το high priority τι κάνουμε? Με το low priority άμα τρέχει κάποιο δεν το κρατάει σε queue, το σβήνει από τη λίστα. Με το high priority το βάνει στην ουρά. Δηλαδή θα παίξει το 3 και 5, μετά το 3 και 7, 3 και 9, 3 και 10. Με το low priority σβήνονται από την λίστα. Με το high priority μένουν στη queue και θα παίξουν εφόσον τελειώσουν τα προηγούμενα. Οκ, ευχαριστώ.